Καλησπέρα και καλώς ορίσατε, όχι σε άλλη μία, στην τελευταία εκπομπή Μία Βαλίτσα Γεύσης. Τελευταίο επεισόδιο σήμερα, αγαπητοί μου τηλεθεατές, και παρόλα αυτά όμως εμείς θα ταξιδέψουμε και σήμερα. Το τελευταίο μας ταξίδι θα είναι στην Αργεντινή. Στην Αργεντινή βέβαια, γιατί ο σημερινός μας προορισμός είναι καταπληκτικός. Η εκπομπή βέβαια δεν ξεχνάμε σε καμία περίπτωση ακόμα και σήμερα ότι συγχρηματοδοτείται βέβαια από το Ταμείο Ασύλου, Μετανάστευσης και Ένταξης και την Κυπριακή Δημοκρατία και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Μέχρι τη Λατινική Αμερική όπως είπα και θα πάμε στην Αργεντινή. Είναι η χώρα που γέννησε το ταγκό. Έχει περισσότερους από 44 εκατομμύρια κατοίκους και έχει χαρακτηριστεί ως η χώρα με τα 1000 πρόσωπα. Όπως σας είπα, κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στην Αργεντινή. Η ιστορία, οι παραδόσεις και οι άνθρωποι αυτής της χώρας είναι τόσο συνδεδεμένα με την Ευρώπη που οι ίδιοι ντόπιοι λένε χαριτολογώντας πως δεν μπορεί, κάποιο λάθος θα έγινε και βρέθηκαν ξαφνικά στην άλλη άκρη του κόσμου. Η γνωριμία μας με την Αργεντινή ξεκινά από την πρωτεύουσα Buenos Aires, που απλώνεται στις δυτικές εκβολές του ποταμού Rio de la Plata, στις ακτές του Ατλαντικού. Η ευρωπαϊκή της άβρα αποκαλύπτεται με μια βόλτα στην La Boca, τη συνοικία με τα πολύχρωμα σπίτια δίπλα στο λιμάνι, ή με έναν περίπατο στη λεωφόρο 9 de Mayo. Οι Ισπανοί και οι Ιταλοί μετανάστες έφεραν εδώ την κουλτούρα και τον αέρα της πατρίδας τους. Η αυθεντικότερη έκφρασή της και συνάμα ο λόγος για τον οποίο θα έρθετε στο Buenos Aires είναι ένας χορός που γεννήθηκε κάποτε στις φτωχογειτονιές του λιμανιού, το ταγκό. Συνεχίζω όμως την περιήγησή μου στην χώρα με μια επίσκεψη στην Παταγωνία. Η ονειρική εικόνα με τα απέραντα λιβάδια και τους Αργεντίνους cowboys συνθέτει την εικόνα της Παταγωνίας. Επισκεφτείτε το Καλαφάτε, πρωτεύουσα της επαρχίας Σάντα Κρούζ. Εκεί θα ανακαλύψετε το Εθνικό Πάρκο Περίτο Μορένο. Μέσα σε μια προστατευόμενη έκταση φιλοξενούνται σπάνια αρχαιολογικά ευρήματα, αλλά εσείς επικεντρώστε την προσοχή σας στους περίφημους παγετώνες, με πρώτο και καλύτερο τον Περίτο Μορένο. Αυτός ο γίγαντας από πάγο διανύει 260 χιλιόμετρα από τις Άνδεις μέχρι την λίμνη Αργεντίνο, όπου και σπάει σε τεράστια κομμάτια που πέφτουν στο νερό με τρομακτικό θόρυβο σε ένα υπερθέαμα που όμοιό του δεν έχετε ξαναδεί. Σήμερα λειτουργούν στην χώρα περισσότεροι από 200 οργανωμένοι αμπελώνες, κάδες και υνοαποθήκες, με αποτέλεσμα ο υνοτουρισμός να είναι ένα άκρο σημαντικό κομμάτι της τοπικής οικονομίας. Αν θέλετε όμως να ζήσετε την εμπειρία στους δρόμους του κρασιού, τότε επισκεφτείτε την Μεντόζα, την επαρχία που συγκεντρώνει το 80% των εξαγωγών, και εντρυφήστε στην κουλτούρα του κρασιού με μια επίσκεψη σε ορισμένους αμπελώνες. Το καλύτερο όμως σας το άφησα για το τέλος! Λοιπόν, περίπου 1350 χιλιόμετρα βόρεια του Buenos Aires βρίσκονται οι καταράκτες του Ιγκουάζου. Νομίζω το λέω σωστά. Οι τεράστιοι αυτοί καταράκτες συνιστούν ένα από τα πιο συναρπαστικά αξιοθέατα της Λατινικής Αμερικής. Σε μια έκταση 4 χιλιόμετρων με τροπική βλάστηση προσφέρουν ένα ασύλληπτο θέαμα, με τα νερά τους να χύνονται ορμητικά από ύψος 70 μέτρων, προκαλώντας ομίχλη που σε συνδυασμό με τις ακτίνες του ήλιου δημιουργούν δεκάδες ουράνια τόξα, συνθέτοντας ένα παραμυθένιο σκηνικό. Λοιπόν, σήμερα σας έχω μια έκπληξη. Σε πολύ λίγο που λέγαμε κάθε φορά ότι θα πάει ο Τσούλης να φτιάξει μια ωραία συνταγή, σήμερα θα είμαι βοηθός. Βέβαια, θα πάω να κάνω δραστηριότητες, θα μιλήσω, θα κάνω, θα ράνω, θα αλλάξω και θα πάω να βοηθήσω. Γιατί πρέπει να φτιάξουμε και μια συνταγή από την Αργεντινή. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω και σένα και τελευταία φορά που είχαμε έτσι μια σχέση, ας μην αποκαλύψουμε τη σχέση. Και έτσι κάπως θα αποχαιρετήσουμε και εσάς για τελευταία φορά εδώ από το στούντιο. Συνεχίστε να βλέπετε, εσείς έχουμε εκπλήξεις και να ολοκληρώσουμε κάπου εδώ την εκπομπή μας. Σας ευχαριστώ και τα λέμε μετέπειτα. Γεια! Ονομάζομαι Χούλιο Χαβιέρ Ροδρίγες, γεννήθηκα στο Buenos Aires, είμαι από την Αργεντινή
έχω 18 χρόνια στην Κύπρο. Μου λείπει γενικά βασικά από την Αργεντινή να είμαι με την οικογένεια μου τα Σαββατοκυριακά που είμαστε μαζί, το φαγητό μας, να κάνουμε τις βόλτες μας. Αυτά βασικά είναι όλα αυτά που είναι οικογενειακά πράγματα μου λείπουν. Το αγαπημένο φαγητό στην Αργεντινή είναι το ασάδο. Είναι κρέας στα κάρβουνα. Δεν μπορώ να σας εξηγήσω. Πρέπει να πάμε να μου κάνετε ένα να σας πω. Το κυπριακό το φαγητό μ' αρέσουν. Όλα τα φαγητά είναι ωραία, τα κυπριακά. Το πρώτο που έχω δοκιμάσει είναι το πουργούρι. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Εντάξει. Ναι, το τατουάζ που έχω είναι του Μαραντόνα και για μας ο Μαραντόνα είναι ο θεός του ποδοσφαίρου. Είναι αυτό ο θεός που λείπει στην Ελλάδα. Το έχουμε εμείς. Είναι για του ποδοσφαίρου. Είναι ο θεός. Είμαστε σαν εσάς εδώ στην Κύπρο, ότι πηγαίνετε εκκλησία κάθε Κυριακή, Πάσχα και έτσι κάνουμε και εμείς. Βασικά είναι διαφορετικές μέρες, όχι την ίδια εβδομάδα, μπορεί να έχουμε μία εβδομάδα πριν, μία εβδομάδα μετά, αλλά κάνουμε παρόμοιο το ίδιο που κάνετε εσείς. Το πρώτο που είδα ήταν η πράσινη γραμμή. Η πράσινη γραμμή ήταν αυτό που ήταν κάτι διαφορετικό. Επειδή όπως είχα πει από την αρχή ήμουνα στα Ηνωμένα Έθνη και δεν είχα καταλάβει ότι εδώ είναι μια χώρα και περνάς ένα δρόμο και είναι άλλη χώρα. Αυτό ήταν πολύ, πολύ δυνατό και το άλλο που το είδα και δεν μ' αρέσει είναι η σημαία που έχουν εκεί πάνω και δεν μπορώ να την βλέπω. Κοίταξε, στην Αργεντινή είχαμε κρίσεις και ακόμα δεν έχουμε τελειώσει με αυτό το πρόβλημα. Στην Κύπρο ήδη είχαμε, αλλά δεν ήταν τόσο το ίδιο βαθμό που έγινε στην Αργεντινή. Εδώ στην Κύπρο μπορεί να έχεις μια δουλειά που είναι να περάσεις καλά με την οικογένεια σου, με τα παιδιά και το άλλο είναι η ασφάλεια ζωή που έχεις εδώ. Στην Αργεντινή περπατάς, μπορεί να σε κλέβουν. Εντάξει, αυτό δεν είναι διαφήμιση για την χώρα μου, όμως δυστυχώς είναι η αλήθεια. Πηγαίνεις εκεί και πρέπει να προσέχεις πάρα πολλά. Πάρα πολλά, είναι πάρα πολύ επικίνδυνα. Στην Κύπρο μπορεί να περπατάς και δεν έχει κανένα πρόβλημα. Μια χαρά είσαι. Μου έχει συμβεί πολλές φορές αυτό που με ρώτησαν και τους έλεγα ότι πρέπει να πηγαίνουν σε ένα γραφείο, να ζητήσουν να πηγαίνουν 3 μέρες στο Buenos Aires, που να βλέπουν η σχολή χορού, τα θέατρα που έχουμε, το ταγκό που κάνουν χορός και μετά να πηγαίνετε Μεντόσα. Μεντόσα είναι άλλη περιοχή που κάνουν κρασιά. Άλλη περιοχή είναι Κόρδοβα. Δηλαδή μπορεί σε 20 μέρες μπορεί να βλέπεις πάρα πολλά πράγματα στην Αργεντινή. Δεν είναι κοντά, όμως αν πηγαίνεις για διακοπές να βλέπεις τα πιο όμορφα πράγματα που έχουμε. Η μεγαλύτερη δυσκολία που έζησα είναι όταν έμεινα χωρίς δουλειά. Όμως εντάξει, επειδή ευτυχώς έχω οικογένεια εδώ και με προσέχουν και μπορούσα να το περάσω, αλλά είναι δύσκολο όταν δεν έχεις μια δουλειά και δεν έχεις ολόκληρη την οικογένεια σου στην Κύπρο. Ήταν δύσκολο, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Μετά από 18 χρόνια που είμαι εδώ στην Κύπρο και έχω 2 όμορφα παιδιά, 16 χρονών ο Λούις, 12 χρονών ο Διέγο, νιώθω πλέον την πατρίδα μου στην Κύπρο και μ' αρέσει πάρα πολύ και δεν θα εφεύγα. Θα πήγαινα Αργεντινή μόνο για διακοπές, όπως το κάνω συχνά. Την 5η θέση παγκοσμίως στην παραγωγή κρασιού την κατέχει η Αργεντινή, καθώς παράγει κρασιά από τον 16ο αιώνα. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ στο εινοποιείο Χατζιαντονά, όπου θα γευτούμε αλλά και θα μυρίσουμε διάφορα αρώματα και γιατί όχι να συγκρίνουμε και κάποια κυπριακά που μπορεί να μας θυμίζουν λίγο Αργεντινή. Πάμε! Χριστίνα, καλώς όρισες. Σου Τάσο μου. Καλά, εσύ. Πάρα πολύ ωραία. Είσαι εδώ στο στοιχείο σου με τα κρασιά.
Η δουλειά μας, το χόμπι μας. Έτσι, εμένα με φέρνει σήμερα εδώ η Αργεντινή, που έχει μεγάλη φήμη για τα κρασιά, που έχει άπειρη ποικιλία. Και σήμερα θέλω να μου δείξει εδώ κάτι έτσι τυπάκια μικρά. Πώς καταλαβαίνεις ένα κρασί ότι είναι έτοιμο, το γεύεσαι, το μυρίζεις. Βεβαίως. Υπάρχει μια διαδικασία από ό,τι ξέρω. Να δοκιμάσουμε ένα εξαιρετικό κρασάκι από την ποικιλία Shiraz, διεθνής ποικιλία Shiraz, η οποία έχει προσαρμοστεί τέλεια στις συνθήκες και ειδικές συνθήκες της Κύπρου. Πολύ σημαντικό, γιατί νομίζω είναι πολύ διαφορετικές από το εξωτερικό. Βεβαίως. Πιο πολύ ζέστη και ούτω καθεξής. Σίγουρα. Ωραία. Ναι, ναι. Θα μου πεις και τη διαδικασία παράλληλα, πώς το κάνεις. Έχουμε αυτό το μικρό εξάρτημα εδώ, Α, που το οποίο μας βοηθά. έχει μια μικρή είσοδο στο πάνω μέρος του βαρελιού, όπου είναι το κρασί. Παίρνεις λίγο, σαν ένεση είναι αυτό. Ναι, όπως το είπες. Και το βάζεις στο ποτήρι σου. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι στην ουσία για να καταλάβεις σε τι φάση βρίσκεται το κρασί, ας πούμε. Βασικά βλέπουμε τη σταδιακή εξέλιξη του κρασιού μας μέσα στο τρίνο βαρέλι. Ωραία. Βασικά βλέπουμε τι χαρακτήρα θέλουμε να δώσουμε στο συγκεκριμένο κρασί. Και ανάλογα τον χαρακτήρα που θέλετε να δώσετε, είναι και ο χρόνος που θα το αφήσει, ας πούμε, στο βαρέλι. Βεβαίως, ανάλογα της ποικιλίας, αλλά και του χαρακτήρα που θέλουμε να δώσουμε σαν εινοποιείο στο συγκεκριμένο κρασί. Το συγκεκριμένο τι θέλουμε να δώσουμε. Θέλουμε να δώσουμε μέτριον βαρέλι και αρκετά καλό σώμα. Α, Το οποίο Βλέπεις... εδώ βλέπουμε έναν κρασί της Εσοδείας 2016, σχετικά φρέσκο κρασί, το οποίο έχει ήδη παλαιώσει εδώ και ένα χρόνο μέσα στο δρίνο βαρέλι. Εδώ όπως βλέπουμε τα δάκρυα του κρασιού. Εδώ εννοείς, Βλέπετε, ναι. όσο πιο πυκνά είναι τα δάκρυα εδώ στο ποδήρι, Ναι. δηλώνει πόσο πιο ποιοτικό είναι το κρασί. Βασικά είναι η αλκοόλη που περιέχεται μέσα στο κρασί. Αλλά βλέπεις την ποιότητα του κρασιού. Ωραία. Βλέπουμε φυσικά και τη ζωηράδα του χρώματος, λόγω του ότι είναι σχετικά φρέσκο κρασί. Ναι. Και αναλόγως θα κρίνεις, για να μυρίσω κι εγώ να δω τι μυρίζει. Α, είναι έτσι λίγο... Έντονα αρωματικό, έντονα τα πολύ. φρούτα. Μέσα. Στην εξέλιξη όμως θα μειωθούν λίγο τα φρούτα, θα μπει και ο ρόλος του βαρελιού, του ξύλου μέσα στο κρασί. Παίζει πολύ σημαντικό Και από ρόλο. εκεί και πέρα θα αποφασιστεί η ταυτότητα που θα δοθεί στο συγκεκριμένο κρασί. Αυτό, ας πούμε, πόσο καιρό είναι Αυτό εδώ? έχει εδώ και ένα χρόνο περίπου. Από ό,τι βλέπουμε, σηκώνει τουλάχιστον ακόμη ένα χρόνο στο δρίνο βαρέλι και μετά βλέπουμε την εξέλιξη του. Άρα ισχύει αυτό που λένε ότι όσο πιο παλιό είναι το κρασί, τόσο πιο ωραίο, ή δεν ισχύει για όλους, για όλα τα είδη? Σε μερικές περιπτώσεις και συγκεκριμένες ποικιλίες. Όχι πάντοτε. Υπάρχουν ποικιλίες και κρασιά που επιδέχονται μακρόχρονη παλαίωση, υπάρχουν μερικά που δεν επιδέχονται παλαίωση. Μάλιστα. Οι συγκεκριμένες ποικιλίες που παράγει το ενοποιείο μας επιδέχονται. Πάρα πολύ ωραία. Θα δοκιμάσω κι εγώ έτσι λίγο την διαδικασία όλη αυτή. Σήμερα τελειώνει το ραντεβού μας εδώ στην Αργεντινή, αλλά ανανεώνουμε και γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Ταμείο Ασύλου, Μετανάστευσης και Ένταξης και την Κυπριακή Δημοκρατία. Εντάξει, όπως όλοι θα καταλάβατε, αν δεν το έχετε καταλάβει, κακώς, είναι η τελευταία μας εκπομπή στην κουζίνα, εδώ στο κομμάτι σου, στο βασίλειό σου. Σε ευχαριστώ που με δέχτηκες και σήμερα. Εντάξει, τι να κάνω, τελευταία εκπομπή είναι. Σου βάλανε εδώ Το πιστόλι στον Έτσι. κρόταφο. Λοιπόν, τελευταία εκπομπή σήμερα. Παρ' όλα αυτά όμως εμείς θα μαγειρέψουμε μέσα σε όλα. Θα λέμε και τα δικά μας, θα κάνουμε τον απολογισμό μας. Αλλά θα μαγειρέψουμε και μία συνταγή Την Αργεντινή. από την Αργεντινή. Για πες τώρα στο κομμάτι σου, τι θα κάνουμε σήμερα λίγο πάνω κάτω. Σήμερα, φίλες και φίλοι, θα ταξιδέψουμε Θα ταξιδέψουμε! στην όμορφη Έλα, και... Τι γράφει εδώ? έλα. Μαγική. Αργεντινή. Στην όμορφη και μαγική Αργεντινή. Ναι. Εκεί πέρα
που γουστάρουν πάρα πολύ τα μπάρμπεκιου. Κρασιά, σάλτσα τσιμιτσούρι. Έχουμε κάνει σάλτσα τσιμιτσούρι, είναι με κόλιανδρο και φρέσο κρεμί και κρεμμυδάκι ξερό και ξύδι. Το βάζουν πάνω στις μπριζόλες εκεί πέρα στα γεύματα. Και σήμερα, έτσι πως είναι και χειμώνας και είναι η εποχή της κολοκύθας, είπαμε να κάνουμε έτσι ένα μαγειρευτό και να το ψήσουμε μέσα σε κολοκύθα. Μια χαρά. Αρχοντικά πράγματα έτσι στη τελευταία εκπομπή. Δυστυχώς, τελευταία εκπομπή, όπως είπες. Λοιπόν, πάμε να δούμε την κάρτα με τα υλικά και επιστρέφουμε σε λίγο. Καρμπονάντα ενζαπάλο. Υλικά. Μία μεγάλη κολοκύθα, 1,5 κιλό βοδινό κρέας λαιμό για στιφάδο, κομμένο σε κύβους, ένα μεγάλο κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 3 σκελίδες σκόρδο, μία πράσινη πιπεριά ψιλοκομμένη, μία κόκκινη πιπεριά ψιλοκομμένη, 2 μικρές γλυκοπατάτες αποφλιωμένες και κομμένες σε κύβους, 2 πατάτες κομμένες σε κύβους, 2 ντομάτες ψιλοκομμένες, 2 baby corn βρασμένα και κομμένα σε 6 με 8 στρογγυλά κομμάτια, 170 γραμμάρια αποξηραμένα βερίγωκα σε κύβους, 2 κουταλιές σούπας ρίγανη, 2 φύλλα δάφνης, 1800 ml ζωμό βοδινού και 5 με 6 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο. Χριστινάκη μου, αυτά ήταν τα υλικά για τη σημερινή μας συνταγή. Ωραία. Και σε αυτό το σημείο να αναφέρουμε ότι η εκπομπή μία βαλίτσα γεύσης. Μαζί ρε, τελευταία φορά τελευταία φορά να το πούμε. Συγχρηματοδοτείται από το Ταμείο Ασύλου, Μετανάστευσης και Ένταξης και την Κυπριακή Δημοκρατία. Έτσι. Πολύ σωστά. Σαν χοροδία ακούστηκε. Σαν χοροδία, αλλά ξέρεις ότι εξαιτίας αυτού του ταμείου γίνεται αυτή η εκπομπή. Γνωρίσαμε όλους αυτούς που είναι και στην ομάδα και εκτός ομάδας. Γνώρισα εγώ εσένα, εσύ εμένα. Ακριβώς. Και κάναμε όλο αυτό το ωραίο ταξίδι, Πάντα νιώθω άβολα σε τέτοιες καταστάσεις. Μην με βλέπεις έτσι. Είμαι λίγο μαζεμένος. Με βλέπεις. Δεν τα μπορώ. Τους αποχωρισμούς δεν τους μπορώ. Κάτι με πιάνει. Είναι ένας ωραίος αποχαιρετισμός όμως, γιατί περάσαμε καταπληκτικά. Ισχύει. Να το ξέρετε κι εσείς από το σπίτι. Περάσαμε εξαιρετικά με όλη την ομάδα. Επαγγελματίες, άψογοι, καταπληκτικοί ανθρώποι, ας πούμε, και ψυχάρες. Τέλος πάντων, τους ευχαριστούμε. Θα τα πούμε και προς το τέλος. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έχουμε ήδη κάνει μια προετοιμασία. Έχουμε ψήσει, έχουμε κόψει εδώ πέρα, όπως βλέπετε, μια κολοκύθα. Την έχουμε μίσο ψήσει. Ήταν έτσι η κολοκύθα, την εκόψαμε κάθετα, τη χωρίσαμε στη μέση και καθαρίσαμε ό,τι υπήρχε μέσα για να τη γεμίσουμε στο τέλος. Και κάτω βλέπεις έχει κάποια κοψίματα για να δημιουργήσουμε μία βάση, ούτως ώστε να μην παίζει μέσα στο φούρνο. Τη λαδώσαμε, λίγο αλατάκι και πιπεράκι, στους 180 βαθμούς. Την ψήσαμε για 30 με 40 λεπτάκια. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που κάνουμε για να παίζει μπαλίτσα μέσα η κολοκύθα και εμείς να συνεχίζουμε. Οπότε, πάμε τώρα λοιπόν εμείς να ξεκινήσουμε να μαγειρέψουμε το κρεατάκι. Ζεσταίνουμε την κατσαρόλα και θα μου βάλεις μέσα εδώ ελαιόλαδο, αλάτι και πιπέρι. Λοιπόν, τάκ. Μπράβο. Γνωστά τα λιμέρια πια, για όλους μας. Βέβαια, τώρα πλέον τα έχεις μάθει. Αυτά πρέπει να σε έχω κάνει εξπέρ. Καλά, δεν το συζητάμε. Έχουμε περάσει και εδώ πάρα πολύ ωραία στην κουζίνα και αυτό οφείλεται σε σένα. Γιατί ο Γιώργος δεν ήταν έτσι ένας απλός σεφ που θα σας δείξει μια-δυο συνταγές έτσι και θα βαριέστε λίγο. Κρατούσε ένα ενδιαφέρον η όλη κατάσταση. Μιλάω εγώ, αλλά θα μου πεις το έπεση, Ναι, βάλε. Μην μιλάς άλλο για μένα, τρέπω. Όχι, θέλω να πω κάποια πράγματα. Οπότε όλος αυτός ο χαρακτήρας που είδατε είναι αυτό που είναι ο Γιώργος και εκτός κάμερας. Είναι ένα αυθεντικό πράγμα που σε κρατάει έτσι, ενεργό στην κουζίνα, περνάς ωραία και μαθαίνεις παράλληλα και πράγματα και το καταλάβαμε από όλους τους καλεσμένους που πέρασαν υπέροχα και δεν το είπαν απλά για να το πούν, να το ξέρεις. Εντάξει, τώρα ντρέπομαι. Αλήθεια, δεν. Όχι, τον καθένα τον κάνει μοναδικό ένα συγκεκριμένο πράγμα. Σωστά. Εσένα σε κάνει μοναδικό η αυθεντικότητα που έχεις εκτός και εντός και είναι πολύ σημαντικό. Εντάξει, φταίει. Εντάξει. Το πώς συμπεριφέρομαι, φταίει και ο χώρος που βρίσκομαι. Είναι ότι ρε παιδί μου και εσείς και εσύ πιο πολύ που είσαι και η παρουσιάστρια εδώ πέρα της εκπομπής, το μεταξύ δεν σε κοιτά γιατί ντρέπομαι ρε. Έλα, μην τρέπεσαι. Λοιπόν, κοίτα εμένα γιατί πίσω μην κοιτάς καλύτερα τι γίνεται. Καλύτερα να κοιτάω αυτό. Με κάνατε και ένιωσα πολύ έτσι οικία και πολύ δικό σας άνθρωπος και δεν... Ελευθερία. Ναι, και δεν ένιωσα από το επεισόδιο νούμερο 1 μέχρι τώρα δεν ένιωσα, ρε παιδί μου, ούτε μια στιγμή ότι είμαι κάτι άλλο, ότι είμαι ένας ξένος που έχει έρθει εδώ πέρα να κάνει μια εκπομπή. Δηλαδή, είστε κι εσείς το μεγαλύτερο part
γι' αυτό που δείχνω είστε εσείς, δεν είναι. Είναι η ομάδα, η ομαδικότητα. Ακριβώς, ναι. Γιατί χωρίς ομάδα δεν κάνεις τίποτα. Αλλά είναι σημαντικό το ότι είναι ωραίο να κουβαλάς τον εαυτό σου σε δουλειές. Είναι πολύ ωραίο. Αλλά εντάξει, πιστεύω ότι δεν θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε μαζί, εγώ πιστεύω. Καλέ, καταρχήν θα κάνουμε όλοι παρέα, αυτό είναι το δεδομένο. Ακριβώς. Εσύ θα έρχεσαι εδώ διακοπές, εμείς θα ερχόμαστε εκεί. Ακριβώς. Ο χαμούλης θα επικρατεί. Έτσι. Λοιπόν, Χριστίνα μου, ρίχνουμε μέσα, έχει κάψει το τηγάνι μας, την κατσαρόλα μας, ρίχνουμε. Τι κρέας βάζουμε? Λοιπόν, έχουμε βάλει μοσχαρίσιο λαιμό, που είναι σχετικά τρυφερός και είναι γενικά για στιφάδο, για μαγειρευτά, έτσι, φαγητά. Χωρίς να ανακατεύουμε συνεχώς. Θέλουμε δυνατή φωτιά από ό,τι βλέπω. Δυνατή φωτιά από ό,τι βλέπεις, δεν ανακατεύουμε και ξεκινάει και έτσι τσιγαρίζεται το κρέας να πάρει ωραίο χρωματάκι. Τέλεια. Βλέπεις τη συγκεκριμένη συνταγή, Χριστίνα μου, έχει πολλά νταλαβέρια, πολλά λαχανικά. Ναι. Είναι και αυτό ακόμα άλλο ένα comfort food, στο οποίο ό,τι έχεις στην κουζίνα σου, σου έχει περισσέψει, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σε αυτή τη συνταγή. Εσύ για πες το πιο έτσι κουλό που σου έχει συμβεί, που γέλασες πολύ στα γυρίσματα. Αχ, τι να πρωτοπώ. Δεν ξέρω τι να πρωτοπώ. Εξακολουθούν να γίνονται βέβαια και τώρα μπορεί να γίνουν. Εξακολουθούν να γίνονται. Τι να σου πω, από το ότι έχουμε κλειστεί μες στο ασανσέρ όλο το συνεργείο και εγώ και τα πράγματα, από το ότι κάναμε γυρίσματα στο βυθό και επικρατούσε ένας χαμός και εντός και εκτός, δεν μπορώ να σκεφτώ πραγματικά ένα-δυο πράγματα να σου πω. Δεν μπορώ να σκεφτώ. Έχω κάνει όσα δεν θα έκανα στη ζωή μου. Ίσως αν δεν έβρισκα την κατάλληλη παρέα, τους κατάλληλους ανθρώπους. Ναι. Και τα έχω κάνει και τα έχω απολαύσει γιατί τους έχω εμπιστοσύνη. Και ήξερα ότι με προσέχουν. Ακριβώς. Και όπως τους αγαπώ, με αγαπούν. Δηλαδή ότι δίνεις, παίρνεις και το νιώθω αυτό. Και η πιο δραστηριότητα που σου έχει μείνει, που έκανες, που δεν θα κάνεις ποτέ στη ζωή σου και το έκανες για χάρη της εκπομπής. Το ποτέ νομίζω ήταν η αναρρίχηση. Ίσως η αναρρίχηση, δεν ξέρω, η βυθός, η κατάδυση, κάτι τέτοιο. Ναι, όλα αυτά τα περίεργα. Μα κάνουν ακόμα ευτράπελα, δηλαδή πραγματικά πίσω από τις κάμερες κανένας ρομαντισμός. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια σοβαρότητα πίσω από τις κάμερες. Πραγματικά όμως κανονικά θα πρέπει να πάρω τώρα μια κάμερα και να σας δείχνω έναν-έναν. Κάτσε, περίμενε στο τέλος. Δεν γίνεται να μείνει τους δύο κόσμους. Θα τους δουν εδώ. Το θέμα ήταν να βλέπουν τι κάνουν από πίσω, κατάλαβες. Αλλά τώρα μετά θα τα κάνουν όλα όπως πρέπει. Ξέρεις τι, έπρεπε να είχαμε μια κάμερα εδώ πέρα. Να τους γράφουμε. Να τους γράφουμε χωρίς να το ξέρουν. Για να δείτε πόσο δύσκολο είναι να μιλάμε, να μένουμε σοβαροί. Και πίσω να γίνεται. Αλλά χαμούλης. Αυτό είναι το μαγικό σε αυτή την ομάδα. Ισχύει. Είναι ότι είναι άρτιοι επαγγελματίες. Αυτό εγώ προσωπικά συνάντησα εδώ πέρα και δεν το λέω επειδή μιλάω σε μια κάμερα και με ζητήσει την κάμερα του το έχω πει. Ότι είναι άρτιοι επαγγελματίες και ξέρουν πότε να κάνουν χαβαλέ και να γελάμε και ξέρουν πότε να δουλεύουμε. Έτσι. Παν μέτρον άριστο. Μπράβο. Εμείς για σας. Μπράβο σας. Πάμε τώρα στο μοσχάρι. Έτσι, γιατί δένουμε την ιστορία όλη. Το μοσχάρι μας έχει πάρει ωραίο χρωματάκι, ρίχνουμε. Ας πω μια φωτιά έτσι πια πολύ έντονα, ναι, είναι... πάρουμε μπουρλό το τελευταίο εκπομπή. Θέλει να φανεί και η φωτιά από ό,τι βλέπω στην κάμερα. Γι' αυτό έχει φανεί τόσο, μη φοβάσαι. Όχι, δεν φοβάμαι. Σε έχω εσένα, τι να φοβηθώ, για όνομα του Θεού. Κρεμμυδάκι. Κρεμμυδάκι, άλλο, λέγε να σου ρίχνω. Πιπερίτσα. Και κόκκινη. Αυτό είναι κόκκινη, σωστά, ρίξτο. Τη γλυκοπατάτα. Εδώ. Πολύ σωστά. Γλυκοπατατίτσα. Και τα σοτάρουμε και αυτά σε δυνατή φωτιά. Μάλιστα. Αυτά εδώ τι είναι, τα παστά βερίκοκα. που λέμε. Βερίκοκα. Ναι. Θα φάω ένα. Να φας. Τώρα που χρονιάρες μέρες, το βερίκοκο έχει... την τιμητική του. Την τιμητική του, πολύ σωστά. Το κρασάκι σου εσύ πριν το τραπέζι, το χριστουγεννιάτικο, το πρωτοχρονιάτικο. Δεν τα βάζουμε σε όλα τα φαγητά, ακόμα και σε γέμιση για γαλοπούλα μπορούμε να βάλουμε βερίκοκα. Έτσι, και στις σαλάτες. Πατάτα μέσα. Πατάτα μέσα. Θέλουμε από ό,τι βλέπετε μεγάλη κατσαρόλα και πλατιά για να μαγειρέψουμε, να κάνουμε αυτό εδώ το ωραίο. Υπάρχει μια άνεση. Ακριβώς, να υπάρχει μια... στριμώχνονται όλα και δεν γίνεται δουλειά. Παπα. Έχει ξεκινήσει τώρα και μοσχοβολάει. Ναι, ισχύει, αυτό θα σου λέγα κι εγώ. Σκορδάκι τελευταίο. Τελευταίο, Οκ. Ένα γιατί καίγεται πιο γρήγορα το σκόρδο. Και τα αφήνουμε τώρα να πάρουν ωραίο χρωματάκι. Χριστίνα μου, μέχρι να πάρουν ωραίο χρωματάκι, πάμε να δούμε την κάρτα με τη διατροφική αξία της σημερινής μας συνταγής και επιστρέφουμε.
μετριόφροντα το συνεργείο μας, βλέπεις. Μόλις ακούσουν για την πάρτι τους, χειροκρότημα. Χειροκροτάνε, ναι, με τη μία. Σας ευχαριστούμε. 2, 1, πάμε. Χριστίνα μου, είδαμε και τη διατροφική αξία του σημερινού μας φαγητού. Είναι πολύ θρεπτικό, η αλήθεια είναι. Έχουν καραμελώσει και τα λαχανικά μας και συνεχίζουμε ρίχνοντας ριγανίτσα. Έτσι, που την έχουμε στην Κύπρο, γκράντε. Τη δάφνη. Τακ, τακ, τακ. Ωραία. Και την ντοματούλα. Το baby corn, επειδή είναι ήδη βρασμένο, θα το βάλουμε περίπου 5 λεπτά προτού είναι έτοιμο το φαγητό μας. Okay. Αλλά το πίπερο θα βάλουμε όπως πάντα στο τέλος. Ρίχνουμε και ζωμό. Το τσιτσίρισμα, και μυρίζει υπέροχα. Ακριβώς. Χαμηλώνουμε και τη φωτιά μας. Χαμούλης. Και θα το αφήσουμε τώρα να σιγοβράσει για περίπου 2 ωρίτσες. 2 ωρίτσες, 2 ωρίτσες. Αν τις θέλει τις 2 ωρίτσες του. Και σε 2 ωρίτσες θα συνεχίσουμε για να δούμε πώς το γεμίζουμε και θα ψήσουμε και θα φάμε. Έτσι. Θέλω να τα λες λίγο με πιο ενέργεια. Είσαι στεναχωρεμένος λίγο, Λίγο, ναι. Πέρασες έτσι ωραία γενικά, αυτά τα 114 επεισόδια, τα συνολικά. Πέρασα. Πέρασα απίθανα, δεν ήταν ωραία. Εν τω μεταξύ, και πρέπει να είναι η μόνη μου φορά που κάναμε 114 επεισόδια. 2 φορές νομίζω νευρίασα. Με είδατε, μία ήτανε. Μία φορά ήταν που βγήκα μουντρούχος. Μόνο... Όχι, δεν τα είχαμε εσάς. Είχα μόνος μου, ναι. Εντάξει, είσαι και εσύ πιεσμένος. Ερχόσουνα για μια εβδομάδα, τα έκανες όλα μαζεμένα. Ήταν λίγο έτσι περίεργα πιεσμένος ο χρόνος, γιατί να βγουν όλα αυτά τα επεισόδια, παιδιά, δουλέψαμε, θα πω για όλους, πάρα πολύ σκληρά, αλλά δεν μας φάνηκε καθόλου γιατί περνούσαμε ωραία. Ναι, ήταν ωραία. Ξεχωριστά βέβαια εγώ και εσύ, αλλά δεν πειράζει. Βρε, κάναμε γυρίσματα και φεύγαμε ξεκούραστοι. Τι λες τώρα, δεν υπάρχει αυτό τώρα, τόσες ώρες δουλειά και... Ξυπνούσαμε με όρεξη. Εγώ αυτό είχα να περνάσω καιρό. Ισχύει. Να ξυπνάς και να γουστάρεις να πας να δουλέψεις. Ότι σήμερα θα δω αυτό τα άτομα και θα δουλέψω. Ναι, μα... Πολύ μετριόφροντα το συνεργείο μας, βλέπεις. Μόλις ακούσουν για την πάρτι τους, χειροκρότημα. Χειροκροτάνε, ναι, με τη μία. Εν τω μεταξύ, ρε παιδί μου, έρχονται με όρεξη και εκείνοι, δηλαδή το γουστάρουν, δηλαδή φαίνονται ότι αγαπάνε τη δουλειά τους και γι' αυτό το λόγο είναι και έτσι πίσω από τις κάμερες. Άμα δεν το αγαπούσαν και το βλέπανε σαν αγκαρία. Εν τω μεταξύ, μιλάμε για πίσω από τις κάμερες τα παιδιά, αλλά η περισσότερη δουλειά που γίνεται στην ουσία είναι πίσω από τις κάμερες. Όλη η δουλειά είναι εκεί. Ναι, όλη η δουλειά ακριβώς είναι εκεί. Δηλαδή, γιατί εμείς δουλεύουμε εδώ, αλλά κάποιοι από αυτούς πάνε σπίτι και συνεχίζουν να μας βλέπουν στα μοντάζ, σε όλα αυτά. Οπότε μας τρώνε στη μάπα ακόμα περισσότερο. Ακόμα περισσότερο. Έχεις δίκιο. Έλα, ένα χειροκρότημα για την πάρτι. Έλα. Για σας λέγαμε πάλι. Ναι, για σας λέγαμε. Και είναι όλα παιδιά και με φρέσκα μυαλά, φρέσκες ιδέες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να δίνετε το βήμα σε νέους ανθρώπους με ωραίες ιδέες, με φρέσκα πράγματα έτσι να δημιουργούνται, να κάνουν. Και σε εμάς βέβαια, γιατί και εμείς νέοι είμαστε και θέλουμε και εμείς τις ευκαιρίες μας. Πρέπει να βγει μια εκπομπή μόνο με τα bloopers, δηλαδή πραγματικά όμως. Και νομίζω δεν είναι μόνο μια εκπομπή. Παίζει να έχουμε 5 επεισόδια να δείχνουμε μόνο το λέμε, αλλά ο κόσμος δεν έχει καταλάβει τι γίνεται. Εμείς, ας πούμε, τώρα μιλάμε, πρέπει να κάνουμε ένα φαγητό. Πίσω βλέπουμε το συνεργείο, το οποίο ντύνεται με διάφορες ενδυμασίες. Κάνουν γυμναστική, χορεύουν, αναστατώνουν όλο το στούντιο. Εμείς πρέπει να κρατιόμαστε μέσα σε όλα αυτά. Και αν μερικές φορές εκεί πέρα που μαχειρεύω, με βλέπετε που κοιτάω αλλού. Οι καλεσμένοι μπορεί να ήταν έτσι λίγο κάπου. Οι καλεσμένοι μπορεί να ήταν λίγο κάπως, επειδή δεν τους έχουν συνηθίσει. Καθόλου. Βλέπουμε αυτά τα πράγματα και είναι πολύ δύσκολο, αλλά εμείς το κάνουμε να φαίνεται εύκολο. Λοιπόν,
Να σου πω κάτι τελευταίο πριν προχωρήσουμε λίγο. Ναι, θα μου πεις. Ο κόσμος δεν το έχει δει, αλλά θέλω να μου πεις για τη φάρσα που σου είχα κάνει. Του είχαμε κάνει μια φάρσα, παιδιά, το ξέρει μόνο ο σκηνοθέτης και ο παραγωγός μας, ότι και καλά, ένιωθα καλά και λιποθύμησα στα χέρια του. Δεν το έχετε δει. Όσοι μπείτε στα social media μπορεί και να το βρείτε. Πώς ένιωσε εκείνη τη μέρα? Βασικά είναι μια τραυματική εμπειρία αυτό το πράγμα, γιατί η Χριστίνα είναι ηθοποιός, έτσι, και δεν έχω δει live act μπροστά στα μάτια μου να παίζει μια ηθοποιός. Και αλήθεια σου λέω, κάθε φορά που έμπαινα στο σετ, στην κουζίνα να μαγειρέψω, σκεφτόμουν και λέω Παναγία μου, λες να μου λιποθύμησε. Η κοπέλα από την αρχή με το που μπήκε μου έλεγε ότι δεν ήταν καλά. Σκηνοθετημένο όλο. Εγώ προσπαθούσα να την ταΐσω, μου λέει δεν έχω φάει. Της λέω φάει παστέλι, της έλεγα να πάρεις τέτοιο. Και σε μια φάση, παιδιά, ψωριάζεται μπροστά μου και να έχω φρικάρει, Παναγία μου, να μην ξέρω τι να κάνω. Και μόνο τα γέλασε ο Κωνσταντίνος, κατάλαβα ότι είχε γίνει πλάκα και ήταν ωραία πλάκα. Αντικειμενικά ήταν πολύ πετυχημένο το τέτοιο. Αλλά παιδιά, μην μου το ξανακάνεις. Συγκετεύω και τώρα που την έχω καλεσμένη που ξαναήρθε. Είναι φοβία, ρε παιδί μου. Φοβάμαι, μην μου κάνεις τίποτα να πούμε. Όχι, δεν σου κάνω τίποτα. Λοιπόν, οπότε περιμένουμε 2 ωρίτσες να γίνει αυτό, να γεμίσουμε την κολοκύθα και συνεχίζουμε. Οκ. Χριστινάκι μου, έχω ρίξει και το baby corn, έχει βράσει όλο το κρεατάκι μου και τα λαχανικά μου είναι σούπερ. Το ζουμάκι το θέλουμε γιατί θέλουμε να έχει ζουμί καθ' όλη τη διάρκεια που ψήνεται για να βράσει και μέσα η κολοκύθα, έτσι. Ψηθεί και αυτή. Ρίξε μου μέσα τα αποξηραμένα. Θα φάω ακόμα ένα. Φάτο. Πόρτου. Ανακατεύουμε. Το φούρνο τον έχουμε προθερμασμένο σε 180 βαθμούς στον αέρα και παίρνουμε τώρα εδώ τις κολοκύθες μας και ξεκινάμε να τις γεμίζουμε. Ακριβώς. Εδώ. Κόλαση. Μας έχεις κάνει, ρε Τσούλη, τόσο καιρό τη ζωή μας κόλαση με όλα αυτά που φτιάχνεις. Αλλά είναι και ωραίο παράλληλα, γιατί μάθαμε καινούργια πράγματα, γνωρίσαμε κουλτούρες, πολιτισμούς, κόσμο. Εγώ γνώρισα και κόσμο και εσύ εδώ πέρα, αλλά και εγώ γνώρισα κόσμο εκτός, που ήταν ένα πολύ ωραίο Αυτό πράγμα. είναι πολύ ωραίο. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει αλλάξει, μπορώ να σου πω, και ο χαρακτήρας μου όσον αφορά τους μετανάστες. Αυτό με συγκινεί πάρα πολύ που έχω γνωρίσει ανθρώπους έτσι γενικά. Και Κύπριους και εκτός, όσους μετανάστες μιλήσαμε, συναναστραφήκαμε και όλα αυτά. Ένα πράγμα πρέπει να καταλάβουμε όλοι, ότι είμαστε όλοι άνθρωποι κάτω από έναν ουρανό. Ισχύει αυτό. Όλα τα άλλα λύνονται και γίνονται. Και είναι πολύ ωραίο που το νιώσαμε αυτό. Ισχύει. Μακάρι να τους και βλέπανε και όλοι οι γη έτσι. Εύχομαι να το είδαν όσοι το είδαν μέσα από την εκπομπή μας. Ισχύει αυτό, ναι, έχεις δίκιο. Λοιπόν, λίγο λαδάκι εδώ πέρα. Σκεπάζουμε με αλουμινόχαρτο και ψήνουμε για περίπου 30 λεπτάκια μέχρι να μαγειρευτεί και η κολοκύθα κανονικά, να γίνει ένα ωραίο συμπούρμπουλο και συνοθήλευμα πραγμάτων και καταστάσεων. Χριστίνα μου. Έτσι. Και σε μισή ωρίτσα, ξαναλέω, σκεπασμένο με αλουμινόχαρτο, επιστρέφουμε για να φάμε επιτέλους. Είμαστε έτοιμοι. Τι έφτιαξες πάλι σήμερα. Πολύ ωραίο. Τι έφτιαξες πάλι σήμερα.
Γιατί εντάξει, θα έχουμε και κόσμο. Πρέπει να τον φιλέψουμε κάτι της. Ακριβώς. Γιαουρτάκι. Γιαούρτι και λίγο κόλιανδρο. Έτσι. Και βάλε εσύ την τελευταία πινελιά, λίγο λαδάκι. Α, λοιπόν. Αυτό έτσι που κάνουν όλοι οι σεφ. Κάντο όπως θες. Ρίξε και λίγο στο πάγκο. Και το τελευταίο πιάτο, εδώ στο μια βαλίτσα γεύσης, είναι γεγονός. Βουαλά. Τώρα αυτό είναι περίεργο. Τώρα αυτό είναι περίεργο. Το τελευταίο, ρε φίλε. Λοιπόν, θέλουμε, και εγώ και η Χριστίνα, ναι, βέβαια, να γνωρίσετε αυτές τις φάτσες. Επιτέλους. που δουλέψανε για να βγει αυτή η εκπομπή στον αέρα και να φωνάξω πρώτα απ' όλα το σκηνοθέτη. Βέβαια. Έτσι, τον Μπάμπο. Πάμπος Χαραλάμπους, φίλες και φίλοι. Πάμπος Χαραλάμπους, φίλες και κύριοι, με το όνομα. Λοιπόν, έλα εδώ. Πάμπος. Έλα εδώ, αλλά ο Πάμπος βέβαια χωρίς όλους αυτούς, όπως και ο Πάμπος, όπως και εμείς, δεν θα ήταν κανένας τίποτα χωρίς ο ένας τον άλλο. Γι' αυτό φωνάζω ονόματα και μπαίνετε όλοι κατευθείαν. Ναι. Κωνσταντίνος, ο παραγωγός Νικόλας, Δώρος, Κωνσταντίνος Χρυστοδουλίδης, Άντρος, ο παραγωγός. Στέφανη, ο κύριος Ανδρέας, η Νικολέτα, η Λίτσα, ελάτε, η Αντωνία και η Μύρνα μας. Ελάτε, παιδιά, μην τρέπεστε, ελάτε. Λοιπόν, έχουμε και άλλους μέχρι να μπείτε εσείς. Εγώ θέλω να πω και άλλους που δεν είναι εδώ. Είναι ο Ανδρέας ο Παπαϊωάννου, ο κύριος Αντώνης Καρατζιάς. Έτσι, αυτά. Λοιπόν, περίμενα, θα σε φτιάξω. Η Νίκη, η Πολίνα, ο Ανδρέας, ο Σάββας, ο Γιώργος, η Ολυμπία, η Μαρία και βέβαια ο αρχισυντάκτης μας, ο Βαγγέλης Ευαγγέλου, που τον υπερευχαριστούμε για όλα. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η ομαδάρα. Αυτό το πράγμα που βλέπετε είναι το 1% από ό,τι βλέπαμε εμείς πίσω από τις κάμερες τόσο καιρό. Χωρίς αυτούς τίποτε. Ναι. Χωρίς αυτούς τίποτα. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πραγματικά. Εγώ σας αγαπώ πραγματικά μέσα από την καρδιά μου και δεν το λέω για να το πω. Σας αγαπώ. Τελειώνει εκεί για μένα. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ρε μάγκες. Είσαστε ωραίοι τύποι και που με κάνατε έτσι να νιώσω δικό σας άνθρωπος και με προστατεύατε και όλα και με βοηθούσατε. Ο κύριος Ανδρέας που ήταν πίσω που έφτιαχνε τις συνταγές και η Μύρνα εδώ, το τρελό κορίτσι που μας καθάριζε. Μύρνα! Εδώ μας καθάριζε η Μύρνα μας, η Στέφανη που μας έφερε τα πράγματα. Λοιπόν, αυτοί ήμασταν και αυτοί θα είμαστε. Κλείνουμε λατσούλης. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Σας ευχαριστούμε. 2, 1, πάμε. Έχει ρέψει μέχρι να μαγειρέψουμε ο κάμεραμαν. Κοίτα πώς έγινε. Και του έλεγα φάει, τίποτα αυτό. Θα περπατώ και λίγο έτσι αστροναυτικά. Θα το πάρουμε λίγο πιο αργά, έλα, λίγο πιο αργά. Νάσα. Και Πάμε ναι, καλά. κυρίες και κύριοι, Από καπνό. είμαστε έτοιμοι για να πάμε στα Μελίσια. Ψήλι μου δέντρο, λιβάνια κι αρθεί καλός μας χρόνος. Εκκλησιά με Άγιος χρόνος. Μες στην ψυχή μου το απόλυτο κενό. Εδώ που τα πάντα είναι πιθανά και τα πάντα μπορεί να συναντήσετε και να δείτε. Όπως αυτό εδώ πέρα. Δεν έχει ακόμα τίποτα. Θα ρίξω μέσα λίγο λαδάκι.
Θα ήθελα να με εισιτήριο στην τσέπη σου. Μαγείρευε. Όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν θα σε πιέσουμε, θα συνεχίσω εγώ. Όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Σε παρακαλώ. Σπασμένο καράβι. Όχι, στο λευκό τον πύργο πήρα τα φιλιά της. Είχε και ένα σπίτι στην Καλαμαριά. Από το Βαρδάρι ήταν η μαμά της. Πάπου προς πάπου, Σαλονικιά. Βάζω και ίστρο.